απρόβλεπτος. Γι' αυτό στα δύσκολα είμαστε πάντα δίπλα σας. Αναλαμβάνουμε και διεκπεραιώνουμε όλες τις απαιτούμενες διαδικασίες. Σας απαλλάσσουμε από πρόσθετο άγχος. Γι' αυτό μας εμπιστεύεστε. Γραφείο Τελετών ΙΗ Κωνσταντινίδη. Από το 1980 στη Δράμα. Μεγάλο Αλεξάνδρου 86. Τηλέφωνο 25210 23500. Γραφείο Τελετών ΙΗ Κωνσταντινίδη. Στα δύσκολα πάντα δίπλα σας. Η ενημέρωσή σου, η μουσική σου, η καθημερινότητά σου. Αλφα 95,5. Το πιο ζωντανό ραδιόφωνο της πόλης. Εδώ είμαστε κυρίες και κύριοι και συνεχίζουμε την εκπομπή. Καλημέρα σε εσάς που συντονίζεστε τώρα, που ανοίγετε τώρα τα ραδιόφωνά σας, τον Αλφα News 95,5. Να αφήσουμε τα σκάνδαλα, να αφήσουμε τον ΟΠΕΚΕΠΕ. Εξάλλου από τη στιγμή που ενεπλάκει η Ευρωπαϊκή Εισαγγελία, θεωρώ ότι θα ξεδιαλύνει η κατάσταση αυτή, η οποία μυρίζει πάρα πολύ άσχημα. Λοιπόν, να έρθουμε σε κάτι ωραίο και να έρθουμε κάτι ωραίο το οποίο συμβαίνει εδώ και αρκετό καιρό στον τόπο μας, εδώ στη Δράμα μας. Έχω μαζί μου τη χαρά να φιλοξενώ εδώ στο στούντιο του Alpha News 95,5 τον Κυριάκο τον Γρηγορίου. Καλημέρα Κυριάκο, τι γίνεται? Καλημέρα κύριε Γκέρτα, καλημέρα και στους ακροατές σας. Λοιπόν, θα μιλήσουμε για την Ακαδημία 4. Να μιλήσουμε. Έτσι, τι ωραία. Έτσι να ανοίξει λίγο την καρδιά από μας. τα σκάνδαλα. Πολύ προτιμότερο, δεν το συζητάμε. Μας απασχολούν όλους φυσικά, αλλά είναι μια όση ευτυχίας να ασχολείσαι με παιδιά, οπότε με μεγάλη μου χαρά να κάνουμε αυτή την κουβέντα. Λοιπόν, είχατε μια καινούργια δράση, μια ακόμη μάλλον δράση είχατε. Ανεβήκατε με τα παιδιά πάνω στον Κορίλοβο, έτσι. Δεν ξέρω, κάνατε βόλτα εκεί, μιλήσατε. Θα πούμε και για την ιδιαιτερότητα της Ακαδημίας 4, έτσι, γιατί δεν είναι μια οποιαδήποτε αθλητική ένωση ή ένας αθλητικός φορέας. Έτσι δεν είναι? Λοιπόν, είναι κάτι παραπάνω από αθλητικός φορέας και αυτό είναι που εμένα με κάνει να το βλέπω αυτό το εγχείρημα διαφορετικά, κύριε Γρηγορίου. Ωραία. Να πούμε για τον περίπατο πρώτα. Να πούμε πρώτα για τον περίπατο. Για τη φιλοσοφία της Ακαδημίας και το όραμά της. Κάθε χρόνο στις 15 Μαΐου γιορτάζεται, έχει καθοριστεί η Παγκόσμια Μέρα της Οικογένειας που γιορτάζεται ανά τον κόσμο. Έτσι εμείς αποφασίσαμε και αυτή τη χρονιά να τιμήσουμε αυτή την ημέρα και σκεφτήκαμε να κάνουμε μια ωραία διαδρομή μαζί με τους γονείς, τους αθλητές, τα μικρά παιδιά στις παρυφές του Κοριλόβου. Μαζευτήκαμε και προχωρήσαμε σε αυτή την πρωτοβουλία, γιατί νομίζω ότι είναι κάτι που μας ενώνει, κάτι που μας δένει, ισχυροποιεί τους δεσμούς μεταξύ των παιδιών, των γονέων και ακόμη και της Ακαδημίας αν θέλετε, και μας χαροποιεί αυτό που κάνουμε. Άρα το θεωρούμε πάρα πολύ σημαντικό να βρισκόμαστε, να κάνουμε παράλληλες δράσεις μαζί με τις αθλητικές δραστηριότητες που έχουμε και να προσεγγίζουμε πιο ολιστικά τα παιδιά στην ανάπτυξη του χαρακτήρα τους. Προσπαθείτε μέσα από τον αθλητισμό να περάσετε κάποια μηνύματα τα οποία έχουν να κάνουν με τη ζωή γενικότερα, έτσι. Δεν είναι δηλαδή ο αθλητισμός δεν είναι κάτι ξεκομμένο από τη ζωή. Αθλητισμός είναι ζωή. Έτσι δεν είναι? Λοιπόν, και προσπαθείτε να περάσετε κάποια μηνύματα μέσα από τον αθλητισμό. Αυτή είναι και η βασική φιλοσοφία της Ακαδημίας. Στο χώρο του αθλητισμού και στο χώρο του μπάσκετ πιο συγκεκριμένα είμαι αρκετές δεκαετίες, έχουν δει πάρα πολλά τα μάτια μου, έχω ασχοληθεί πολλά χρόνια με μικρά παιδιά, με ομάδες, οπότε έχω σχηματίσει μια προσωπική άποψη για το τι είναι σωστό, τι πρέπει να κάνουμε για αυτά τα παιδιά. Καταλήγω στο συμπέρασμα ότι αξίζει περισσότερο να προσπαθήσουμε να ασχοληθούμε στη διαμόρφωση του χαρακτήρα, χωρίς να αφήνουμε βέβαια και το αθλητικό κομμάτι, αυτό το περιεχόμενο το αθλητικό, αλλά παράλληλα να ενδυναμώσουμε το χαρακτήρα του παιδιού μέσα από αυτές τις δράσεις που κάθε σύλλογος πραγματοποιεί. Εμείς έχουμε προκαθορίσει από την αρχή της χρονιάς ένα πλέγμα τέτοιων πρωτοβουλειών. Ξεκινήσαμε από το Σεπτέμβριο, έχουμε φτάσει στο Μάιο και το μήνα Ιούνιο θα κάνουμε μια ακόμη δράση που έχουμε προγραμματίσει. Δηλαδή δεν είναι αυτός σκοπός ο πρωταθλητισμός. Έτσι, αυτό έχω καταλάβει εγώ. Δηλαδή το ζητούμενο εδώ δεν είναι η δημιουργία πρωταθλητών, το ζητούμενο είναι η δημιουργία σωστών ανθρώπων.
Είναι ο χαρακτήρας. Είναι αυτό που λέμε απλά, να είσαι ένα καλό παιδί. Έτσι, να μάθεις να σέβεσαι, να έχεις αρχές. Όσο απλά είναι πάρα πολύ δύσκολο όμως να γίνει. Δύσκολο είναι γιατί θέλει πολλές ώρες να καταναλώσεις, να αφοσιωθείς αυτό που κάνεις. Όσο το μιλάω ως παιδαγωγός τώρα, έτσι. Αυτή τη στιγμή μιλάω ως παιδαγωγός. Και είναι αυτό το απλό, το αυτονόητο, καμιά φορά ξεφεύγει, δεν μπορούμε να το ελέγξουμε και γι' αυτό παλεύουμε, για να βάλουμε τα παιδιά σε μια συγκέντρωση ότι η ομάδα έχει κανόνες, έχει αρχές, έχει αξίες, που αυτές τις αξίες όλοι από τη σκοπιά τους πρέπει να τις υπηρετούν. Είτε είναι προπονητές, είτε είναι αθλητές, είτε είναι γονείς. Και μέσα αυτό δημιουργεί, όλες αυτές τις δράσεις δημιουργούν την ομάδα, αυτό που λέμε την ομάδα, και η δικιά μας φιλοσοφία και το δικό μας όρομα είναι να φτιάξουμε καλά παιδιά, καλούς ανθρώπους, και αύριο μεθαύριο που θα πάρουν τις τύχες στα χέρια τους όταν θα ενηλικιωθούν, να μπορέσουν να βαδίσουν με καλές αρχές και καλές αξίες που θα τους βοηθήσει πάρα πολύ στην εξέλιξη και στην πρόοδο της ζωής τους. Λέγαμε κάποια πράγματα με κλειστά μικρόφωνα, έτσι, για να καταλάβει ο κόσμος δηλαδή, γιατί όλα αυτά είναι μικρά πραγματάκια τα οποία διαμορφώνουν μια προσωπικότητα, έτσι, κυρίως στο παιδί. Λοιπόν, το να κάνεις δηλαδή ντουζ, έτσι, αμέσως μετά από την προπόνηση. Λοιπόν, δεν είναι δεδομένο, έτσι, δεν είναι καθόλου δεδομένο σε όλες τις αθλητικές ομάδες και σε όλους τους αθλητικούς συλλόγους. Ή όταν σε φέρνει αυτό που έλεγες πριν από λίγο, Κυριάκο, όταν σε φέρνει, ας πούμε, ο γονιός σου στην προπόνηση με το αυτοκίνητο, να φοράς ζώνη, όπως και ο μπαμπάς, ας πούμε, πρέπει να φοράει ζώνη, να φοράς και εσύ ζώνη. Αυτά τα απλά. Δηλαδή το θυμάμαι, γυρίζω πολλά χρόνια πίσω, και θυμάμαι αυτό που έλεγα στα παιδιά: πάντοτε ζώνη στο αυτοκίνητο. Δεν θέλω να έρχεσαι στην προπόνηση χωρίς ζώνη. Αν σας δω χωρίς ζώνη, δεν θα κάνετε προπόνηση. Πάντοτε μετά την προπόνηση θα κάνουμε ένα ντους. Είναι απλό. Θα πάμε την άλλη μέρα στο σχολείο, να είμαστε καθαροί, να είμαστε περιποιημένοι. Είναι βασικοί κανόνες υγιεινής. Το βράδυ πάντα πρέπει να μάθουμε να πλένουμε τα δόντια μας. Έτσι, απλά πράγματα. Αλλά όμως επιμένουμε σε αυτά. Τα οποία, επαναλαμβάνω, δεν είναι δεδομένα. Δεν είναι δεδομένα. Όχι. Πρέπει να ασχοληθείς, πρέπει να έχεις πείσμα, πρέπει να αφοσιωθείς σε αυτό που κάνεις, αν θέλεις να έχεις κάποιο αποτέλεσμα. Έτσι θα διαμορφώσουμε χαρακτήρες και συνειδήσεις. Μετά από καιρό έχω καταλάβει ότι αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί και σίγουρα θα βγουν πρωταθλητές, αλλά η πίτα είναι τόσο μικρή, οι δυσκολίες είναι πάρα πολύ μεγάλες για να επιτύχει κάποιος και να φτάσει σε ένα ανώτατο επίπεδο, να διακριθεί, να γίνει ένας παίκτης Α1, να πάει στην Ευρώπη, να σκεφτεί κάτι διαφορετικό. Εγώ δεν λέω ότι δεν υπάρχουν όνειρα, στόχοι από τα παιδιά, από τις οικογένειες γενικότερα, όμως για να το πετύχεις αυτό πρέπει να αφιερώσεις τη μισή σου ζωή στον αθλητισμό, στον μπάσκετ. Δηλαδή πρέπει να κάνεις 3-4 ώρες προπόνηση κάθε μέρα, 7 μέρες, κάτι που δεν μπορούμε να το δώσουμε. Επικρατεί η άποψη, Κυριακού, ότι αυτός ο οποίος κάνει αθλητισμό, έτσι, πρέπει να δώσει τα πάντα στο άθλημα στο οποίο συμμετέχει, και σε πολλές περιπτώσεις εις βάρος της κοινωνικής του ζωής, εις βάρος της γνώσης του, εις βάρος δηλαδή διαφόρων πραγμάτων. Θεωρείς εσύ ότι ισχύει κάτι τέτοιο, ή μάλλον καλύτερα πρέπει να ισχύει αυτό? Ότι ισχύει. Το σύστημα σε πνίγει. Από εκεί και πέρα είναι αποφάσεις ζωής που κάθε παιδί πρέπει να δει ποιες είναι οι δυνατότητές του, να συζητήσει με τους γονείς, να βάλουν τα πράγματα, να δουν τα πράγματα πιο ρεαλιστικά, που οι περισσότερες φορές έχει ένα πολύ δύσκολο δρόμο για να το υλοποιήσεις αυτό. Σας πω ένα παράδειγμα, ότι κάποια παιδιά που ξεχωρίζουν στις επαρχίες αμέσως απορροφούνται από τις ακαδημίες μεγαλύτερων πόλεων. Δηλαδή η Θεσσαλονίκη, που είναι ένας κοντινός προορισμός, έτσι βλέπει πολύ καλά τα δικά μας τα παιδιά και τα προσεγγίζει με υποτροφίες στα γυμνάσια, υποτροφίες στα λύκεια, σε ιδιωτικά σχολεία. Φτιάχνουμε ομάδα, να οριοδοτηθεί η ομάδα αν έχει κάποια πανελλήνια επιτυχία κτλ. Και υπάρχει μια αφέμαξη των ταλέντων και πηγαίνουν στα μεγάλα κέντρα, Θεσσαλονίκη, Αθήνα, Πάτρα ακόμη. Βέβαια τώρα και οι εξελίξεις τρέχουν ραγδαία και στο μπάσκετ συντελείται μια νέα κίνηση, όπου, δεν ξέρω αν το γνωρίζετε εσείς, στο τελευταίο καιρό γίνονται πάρα πολλές προτάσεις
σε παιδιά εκτός Αμερικής να μπορέσουν να πάνε να σπουδάσουν, να φοιτήσουν στην Αμερική, και μάλιστα έρεται η διάταξη που έρεται ο ερασιτεχνικός αθλητισμός, και τα παιδιά ακόμη στο στάδιο της φοιτήσης θα μπορούν να είναι επαγγελματίες και να παίρνουν φανερά τα χρήματα που θα συμφωνήσουν με το σύλλογο. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι μεγάλες ακαδημίες με project, με όραμα να παράξουν παίκτες για να τους δώσουν στην αγορά, να τους πουλήσουν στην αγορά, γιατί αυτό κάνουν, είναι ένα προϊόν και το μπάσκετ. Χάνουν αυτή τη δυναμική, και τα παιδιά από εκεί που έχουν φτάσει σε ένα σημείο στα 16, 17, 18 τους χρόνια, σε ένα επίπεδο πολύ ικανοποιητικό, οι ομάδες χάνουν το δικαίωμα της πώλησης, να πω, αυτών των δικαιωμάτων των παιδιών, πηγαίνοντας στο πανεπιστήμιο. Εκεί είναι πιο ελεύθερες μεταγραφές, τα παιδιά θα πληρώνονται, και καταλαβαίνετε, αρχίζει και καταρρέει ένα οικοδόμημα ακαδημίας, σωστά. μπάσκετ και όλα αυτά. Έχει βρεθεί προεκπλήξεων όλο το παγκόσμιο μπάσκετ πλην της Αμερικής. Αυτές είναι οι εξελίξεις. Γι' αυτό εγώ θα επιμείνω ότι να φτιάξουμε χαρακτήρες, να φτιάξουμε καλά παιδιά. Πριν από λίγο καιρό συζητούσα, είναι η αντίληψη, η κακή αντίληψη που επικρατεί δυστυχώς ακόμη και στη χώρα μας. Πριν από λίγο καιρό συζητούσα με έναν φίλο, το παιδί του οποίου είναι καλός ποδοσφαιριστής. Και μου έλεγε το εξής: το παιδί δεν είναι για τα γράμματα, και σκέφτομαι να τον βάλω εκεί στο ποδόσφαιρο. Θα ακολουθήσει το ποδόσφαιρο, τουλάχιστον θα βρει εκεί πέρα την εξέλιξή του, γιατί για τα γράμματα δεν είναι. Δηλαδή είναι η νοοτροπία, ξέρετε, αυτή, ότι θα πάει στο ποδόσφαιρο, αλλά λοιπόν δεν χρειάζεται γνώσεις, δεν χρειάζεται να πάει ούτε να φοιτήσει, ξέρω εγώ, στην τριτοβάθμια εκπαίδευση, θα ακολουθήσει το ποδόσφαιρο. Είναι η κακή νοοτροπία, η οποία όμως δυστυχώς υπάρχει ακόμη και σήμερα. Ναι. Είναι πώς το αντιλαμβάνεται ο καθένας. Εγώ αυτό που λέω στα παιδιά και στους γονείς, και περίπτερο να θέλεις να ανοίξεις με κάθε σεβασμό στον επαγγελματία, θα έχεις ένα πτυχίο. Έτσι ακριβώς. Προηγούνται τα μαθήματα, προηγούνται για μένα τα μαθήματα, προηγούνται η μόρφωση του παιδιού, η εκπαίδευσή του, και όλα τα άλλα θα ακολουθήσουν. Η Ακαδημία έχει πάρει αυτόν τον δρόμο συνετά, έτσι, με προγραμματισμό καλό, και εξυπηρετούμε αυτές τις ανάγκες. Δηλαδή θέλουμε να δημιουργήσουμε τα παιδιά πώς το εκλαμβάνουν αυτό? Τα ίδια τα παιδιά, τα οποία από τους γονείς τους ενδεχομένως να έχουν άλλα ερίσματα, ότι κοίταξε να δεις, από τη στιγμή που θα πας εκεί θα πρέπει να γίνεις πρωταθλητής, θα πρέπει να δώσεις όλη τη βαρύτητα στην άθληση, έτσι. Πώς το εκλαμβάνουν αυτή την φιλοσοφία, δηλαδή, την οποία έχετε εσείς? Την άλλη φιλοσοφία. Ναι, είναι η δεύτερη χρονιά που τρέχουμε αυτό το πρόγραμμα. Στην αρχή υπήρχαν και λίγο αντιδράσεις, και υπήρχε λίγο, ξέρεις, μια παραξενιά. Τώρα τι κάνουμε από τους γονείς, γιατί το κάνει αυτό ο coach, τι ετοιμάζει, πώς το... Αλλά χρόνο με το χρόνο αυτό ξεκαλλιεργείται. Που μας πηγαίνει, ας πούμε, στο μουσείο, ας πούμε. Τι δουλειά έχουμε εμείς να πάμε στο μουσείο, ας πούμε, ή τι δουλειά έχουμε να πάμε, ας πούμε, ξέρω εγώ, να μάθουμε για την ιστορία της δράμας. Έτσι, κάναμε και ιστορικούς περιπάτους μέσα στη δράμα, και στα μουσεία, στο Σαντριβά, στο μουσείο για την έκθεση φωτογραφίας κάτω στο μαρμάρινο σπίτι, πήγαμε 2 φορές. Νομίζω ότι αυτά είναι που αξίζουν. Υπάρχουν κάποιες σκέψεις στην αρχή, αλλά στο τέλος δημιουργούμε ένα θετικό κλίμα στη συνείδησή τους. Δηλαδή αυτό λειτουργεί πάρα πολύ θετικά. Συν το γεγονός ότι εμπλουτίζουν τις γνώσεις τους, αλλά καλλιεργούμε και ένα κλίμα ομάδας, συνεργασίας, εμπιστοσύνης, αφοσίωσης σε αυτό που κάνουμε, και τα παιδιά το δέχονται απόλυτα. Οι προπονήσεις γίνονται στο Γραχτίδι? Κάνουμε στο Μπαλόνι και στο Διγά. Στο Μπαλόνι και στο Διγά επάνω. Στο Φόλο και στο Διγά. Είναι μοιρασμένες οι ώρες μας μέσα στην εβδομάδα. Αλλά τα παιδιά όμως έτσι δημιουργούν φιλίες, δημιουργούν παρέες. Και ό,τι θέλουμε να αποφύγουμε, κακοτοπιές, κακές παρέες κτλ. Εγώ το βλέπω, φτιάχνουν τα παιδιά τους σε αυτήν την ηλικία. Γιατί μιλάω για παιδιά 12-13 χρονών, φτιάχνουν τα γενέθλια. Το καλοκαίρι θα βγουν να παίξουν μαζί μπάσκετ, ψάχνουν μέρες να κατεβούν στην ανάπλαση, έχουν πάρει τις μπάλες τους. Αυτό είναι κάτι πολύ όμορφο. Έτσι, κάτι πολύ όμορφο και υγιές. Αυτό που θέλουμε να κάνουμε. Τώρα, πού θα φτάσει αυτό, θα το δούμε βήμα-βήμα. Υπάρχει ο στόχος, υπάρχει η σκέψη, υπάρχει η θέληση.
αφιερώνουμε τον χρόνο μας, αφοσιωνόμαστε σε αυτό. Είστε κι εσείς πολύ οργανωτικός, δηλαδή οργανώνετε από τώρα για την επόμενη χρονιά, έτσι. Είναι μεγάλη υπόθεση αυτό. Σαφώς και πιστεύω να δεσμευτείτε και τώρα σας το λέω. Του χρόνου πάλι να μας φιλοξενήσετε την Παγκόσμια Μέρα Ραδιοφώνου, γιατί μας άρεσε πάρα πολύ. Θα κάνουμε και κάτι καινούργιο τώρα. Είχαμε έρθει την Παγκόσμια Μέρα, ήταν 13 Φεβρουαρίου, με τον Χρήστο τον Παπαθεοδόρου. Ήταν και πατέρας, έτυχε ενός παιδιού από την Ακαδημία. Μιλήσαμε για την αγαπημένη εθνική, για την εθνική μπάσκετ. Είχαμε την παρέμβαση του Νίκου του Ζήση, μίλησε στα παιδιά. Αυτό δεν είναι ωραίο κλίμα, δεν είναι ωραίες στιγμές. Πολύ ωραία. Τι έχετε προγραμματίσει τώρα για το επόμενο χρονικό διάστημα? Έτσι, το καλοκαίρι θα έχετε κάτι ή το καλοκαίρι είναι για το παιχνίδι των παιδιών? Έτσι ελεύθερο. Χρωστάμε έχουμε κανονίσει η Παγκόσμια Μέρα Απριλίου, μάλλον Παγκόσμια Μέρα Υγείας ήταν στις 2 Απριλίου. Η ημερομηνία 2 Απριλίου, αλλά λόγω καιρικών συνθηκών δεν βοήθησε να προγραμματίσουμε αυτό που σκεφτόμασταν. Θέλαμε να κάνουμε μια ωραία ποδηλατάδα πίσω από το εθνικό στάδιο, έτσι να βγούμε παιδιά και γονείς στο πλαίσιο του εορτασμού αυτής της ημέρας. Νομίζω ότι αυτό το Σαββατοκύριακο, την Κυριακή, γιατί έχουν ολοκληρωθεί και τα τουρνουά που παίζουν η ομάδα, θα μας δοθεί ο χρόνος να κάνουμε αυτή την ποδηλατάδα μας. Και 16 Ιουνίου, αν δεν κάνω λάθος, είναι η Παγκόσμια ημέρα για τη γιορτή του πατέρα. Πέρσι τιμήσαμε τη γιορτή της μητέρας, τώρα θα δούμε για τη γιορτή του πατέρα τι θα κάνουμε, κάτι να ετοιμάσουμε. Αυτές τις 2 εκδηλώσεις, πρωτοβουλίες για αυτή την περίοδο για να κλείσουμε. Ίσως και κάτι άλλο θα δούμε μέσα στον Ιούνιο, κάτι έκτακτο. Και από εκεί και πέρα σχεδιάζουμε την καινούργια χρονιά, έτσι λίγο θα το διευρύνουμε, θα δημιουργήσουμε μια ιστοσελίδα, ένα κανάλι στο YouTube, θα παρουσιάσουμε όλες τις δράσεις και κυρίως αυτό που θα έχουμε κατά νου του χρόνου είναι να παρουσιάσουμε ένα πρόγραμμα, αλλά να έχει μια συνέχεια, μια αρχή, μέση και τέλος από το Σεπτέμβριο μέχρι το Μάιο για την σωστή διατροφή των παιδιών. Για την παράλληλη διατροφή δεν θα είναι απλώς μια διάλεξη. Θα μπούμε σε ένα πρόγραμμα το οποίο θα προσεγγίσουμε τα παιδιά με επαγγελματίες υγείας, θα κάνουμε τις μετρήσεις μας, θα κάνουμε τις ενημερώσεις μας στα παιδιά, στις οικογένειες, θα παρακολουθούμε τα παιδιά κατά τη διάρκεια της χρονιάς, θα εξάγουμε κάποια αποτελέσματα ώστε ο τρόπος αυτός, ο τρόπος της διατροφής να γίνει ένα βίωμα, να ξέρουμε ότι παράλληλα με τον αθλητισμό πρέπει να έχουμε και μια σωστή διατροφή και θα το υποστηρίξουμε με το συγκεκριμένο τρόπο που θα μας το πούνε. Νομίζω ότι σε όλη αυτή την ιστορία το βασικότερο είναι ο τρόπος με τον οποίο θα προσεγγίσεις το παιδί. Έτσι, γιατί αυτοί οι παλαιότερες μορφές προσέγγισης, θα κάνουμε μια διάλεξη, θα φωνάξουμε έναν καθηγητή, έναν διατρολόγο, ο οποίος θα πει μπλα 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 τα γνωστά κτλ. Ξέρετε, και εμείς παιδιά κάναμε. Λοιπόν, από το ένα αυτοί περνάνε. Δεν φτάνει, οπότε θα έχουμε μια τακτική επαφή και αυτό το πρόγραμμα θα είναι δωρεάν για τα παιδιά που θα παρακολουθήσουν το πρόγραμμα της Ακαδημίας για την σεζόν 25-26. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Λοιπόν, όλα να πάνε καλά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Θερμά να σας ευχαριστήσω για μία ακόμη φορά για τη φιλοξενία σας. Μας τιμάτε, μας δίνετε κουράγιο και από τη στιγμή που μας φωνάζετε σημαίνει ότι μας παρακολουθείτε και σημαίνει ότι κάτι κάνουμε. Έτσι ακριβώς. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε. Γεια σας.